Εγώ θα σε βοηθήσω και το πρόβλημα. Να με κοροϊδεύεις όλοι. Το ένα είναι μεγάλο και το άλλο είναι μικρό. Και δεν με πιστεύετε. Είναι τρεις τρόπους που θα αλλάξει. Μπορεί να είναι και πέμπτη, τι να κάνουμε. Και σου λέω εγώ, τα κατέβασα τα μούτρα μου να δώσω εδώ και 70 €. Αξιολύπητος είναι. Δεν χρειάζεται. Βάζει μη μπορείς, δεν μπορείς, έχεις. Αλλά την ώρα που σε είπε φέρε τα λεφτά, είναι κύριος. Εσύ είναι βρες και αυτό και το ξαπάνω. Αν θυμάσαι να μην έρχομαι αύριο, το θα δει. Να ξέρει και πότε θα πάει. Όχι τώρα εξαφανίξει από ένα μήνα, από εκεί 10 μέρες. Τώρα κάτσε το μήνα. Μπορεί να είσαι και τυχερός. Ναι, θα βάζει να πας να κοιτάτε λίγο. Select things up.